Πράγματι βρισκόμαστε στο μέσο της θητείας μας, λίγο στους 30 μήνες της διοίκησης του Δήμου, και έχουμε επιτελέσει ένα σπουδαίο έργο, γιατί υλοποιήσαμε έργα τα οποία είχαν προγραμματιστεί από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή και σχεδόν τα έχουμε ολοκληρώσει, ή ξεκινήσαμε να υλοποιούμε πάλι έργα που προγραμματίστηκαν από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, αλλά είχαν πάρα πολλές εκκρεμότητες σε μελετητικό επίπεδο, αλλά και σε επίπεδο αδειοδότησης, από αρχαιολογία, από πολεοδομία κτλ. Ταυτόχρονα όμως, τα δυο αυτά χρόνια που σημειώσατε, έχουμε σχεδιάσει και έχουμε προγραμματίσει έργα πάρα πολλών εκατομμυρίων, τα οποία πραγματικά θα αλλάξουν αισθητικά και λειτουργικά το Δήμο μας, τα χωριά μας και κυρίως την πόλη μας, αξιοποιώντας όλα τα προγράμματα, τόσο τα ευρωπαϊκά όσο και τα εθνικά. Όλα αυτά έγιναν κάτω από πιο πολύ δύσκολες και αντίξωες συνθήκες, λόγω της υποστελέχωσης, γιατί ο Δήμος έσπασε και είχαμε το μισό τεχνικό προσωπικό, και ήμασταν αναγκασμένοι να στηρίξουμε και στηρίζουμε έργα και στον άλλον Δήμο, το Δήμο Δυτικής Λέσβου, και ταυτόχρονα να στηρίξουμε και το επιμελητήριο, το οποίο δεν έχει διαχειριστική επάρκεια σε τεχνικά έργα, αλλά ταυτόχρονα αντιμετωπίσαμε και την πανδημία, που είχε αρνητικές συνέπειες στη λειτουργία της τεχνικής υπηρεσίας, γιατί πάρα πολλοί υπάλληλοι, λόγω υποχρεώσεων πολλών και λόγω ασφάλειας και υγείας τους, δεν μπορούσαν να παρευρίσκονται στην τεχνική υπηρεσία, αλλά προσπαθούσαν και υπολειτουργούσαμε όλοι να δουλέψουν από τα σπίτια τους, κοντά στις οικογένειές τους. Προγραμματίζουμε όμως πάρα πολλά για το επόμενο χρονικό διάστημα να τα υλοποιήσουμε. Και λέω εκ των προτέρων ότι το 2022 θα είναι ένα έτος που θα γίνουν τόσα πολλά έργα και θα αποδειχθεί ότι είναι το πιο δημιουργικό έτος στην ιστορία του Δήμου Μυτιλίνης ή του Δήμου Λέσβου, να το πω έτσι σε γενικότερες γραμμές. Το έκτο δημοτικό σχολείο, που ακούσαμε τα εξαμάξεις ότι χάνεται το έργο κτλ. Δεν θέλω να πω τίποτα περισσότερο. Το συγκρότημα της Παιδαγωγικής Ακαδημίας, το κλειστό γυμναστήριο στην Νεάπολη, το οποίο έγινε σαν καινούριο, και το ανοιχτό κολυμβητήριο στο θέμα. Αυτά υπήρχαν εκκρεμότητες από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή, ή κάποια, όπως το κλειστό της Νεάπολης, έγιναν εξ αρχής, ή όπως το έκτο δημοτικό σχολείο ξαναέγινε μελέτη, γιατί δεν ανταποκρινόταν στην πραγματικότητα, αφού βρήκαμε πάρα πολλές φθορές όταν καθαρέσαμε τα τυχώματα του παλιού αυτού σχολείου, που έχει μια ιστορία 100 χρόνων περίπου, και διαπιστώσαμε ότι ο οπλισμός είχε πρόβλημα. Και ως εκ τούτου κάναμε νέες μελέτες και το επανεντάξαμε πάλι σε ευρωπαϊκό πρόγραμμα ΕΣΠΑ. Τα έργα που υλοποιούμε σήμερα, και σας λέω ότι το 22 θα είναι έτος δημιουργίας και μόνο δημιουργίας, και θα αποδειχθεί αυτό στην πράξη και ήδη διαφαίνεται, είναι έργα που έχουν σχέση με υποδομές στη σχολική στέγη, στον αθλητισμό, στον πολιτισμό, στο περιβάλλον σε μια εποχή κλιματικής αλλαγής, αλλά στις παιδικές χαρές και στην ανάπλαση των χωριών και της πόλης. Με προεξάρχουσα την ανάπλαση της προκυμαίας, γιατί διαθέτουμε μια από τις ωραιότερες πόλεις, αυτό κατά γενική ομολογία, στη χώρα μας, και δυστυχώς η προκυμαία, η βιτρίνα αυτής της πόλης μας, δεν είναι αντάξια της ιστορίας της και του πολιτισμού της. Ως εκ τούτου, από την πρώτη στιγμή πέσαμε με τα μούτρα ως η νέα Δημοτική Αρχή και προγραμματίσαμε, σχεδιάσαμε, μελετήσαμε
και δημοπρατήσαμε την ανάπλαση της προκυμαίας από την οδό Χριστουγέννων, από το Φανάρι μέχρι το Blue Sea και την ανάπλαση της πλατείας της Αφούς, παράλληλα με την ανακαίνιση του παλιού λιμεναρχείου, το οποίο θα το καταστήσουμε κέντρο προβολής και εξυπηρέτησης για σκοπούς του πολιτισμού και του τουρισμού. Τώρα, η προκυμαία. Η προκυμαία βρίσκεται στο στάδιο της κατακύρωσης του μειοδότη. Πολύ σύντομα θα έχουμε, πιστεύουμε, ότι θα έχουμε τελεσίδικα τον ανάδοχο που θα κατασκευάσει, που θα πραγματοποιήσει αυτό το έργο. Πιστεύω και είμαι απόλυτα βέβαιος, όχι το πιστεύω, ότι μέχρι το Μάρτιο θα μπουν οι μπουλντόζες που λέμε και θα αναπλαστεί, όπως είπα, η προκυμαία από το Φανάρι μέχρι το Blue Sea, καθώς επίσης και η πλατεία Σαπφούς. Είναι ένα έργο πολλών εκατομμυρίων που θα αναδείξει την πόλη, θα την καταστήσει περισσότερο λειτουργική και περισσότερο ελκυστική ακόμα και στους επισκέπτες. Παράλληλα στο ίδιο πρόγραμμα, γιατί είναι ευρωπαϊκά προγράμματα της βιώσιμης αστικής ανάπτυξης, παράλληλα με αυτό, με την προκυμαία, δημοπρατούμε όσον ούπο και το χώρο, το πάρκο πολιτισμού και αναψυχής που θα γίνει στους πρώην στάβλους, πίσω δηλαδή από τα καφενεία στην επάνω σκάλα, και ταυτόχρονα τους επόμενους 1-2 μήνες θα δημοπρατηθεί. Ήδη έχουμε πάρει τις εγκρίσεις όλων αυτών το έργο από την Ευρωπαϊκή Ένωση και από τη διαχειριστική αρχή εδώ της περιφέρειας Βορείου Αιγαίου, και το πάρκο αναψυχής στην πρώην χωματερή της Αγίας Κυριακής. Είναι έργα τα οποία πραγματικά θα καταστήσουν περισσότερο ανθρώπινη, λειτουργική την πόλη της Μυτιλίνης και είναι αυτά τα έργα πολιτισμού, αισθητικής και αθλητισμού. Ολοκληρώσαμε τις εργασίες του πρώτου κτηρίου του συγκροτήματος των Ιφαντηρίων, που είναι το τρίτο λύκειο, αλλά διαπιστώσαμε και εκεί ότι υπάρχουν προβλήματα στον οπλισμό λόγω διάβρωσης. Ως εκ τούτου πρέπει να γίνει ξανά μελέτη και για τα υπόλοιπα 3 κτίρια τα οποία υπάρχουν εκεί, και ήδη εκπονείται αυτή η μελέτη για να ενταχθεί στο νέο πρόγραμμα του ΕΣΠΑ που θα ανοίξει στους επόμενους μήνες. Άρα λοιπόν τίποτα δεν χάθηκε, απέναντίας γίνεται μια σοβαρή δουλειά, γιατί για να φτιάξεις ένα παλιό είναι πιο δύσκολο από το να χτίσεις ένα καινούριο οτιδήποτε κτίριο ή σχολείο. Το κολυμπητήριο είναι ένα έργο το οποίο πράγματι είχε χρηματοδοτηθεί από την προηγούμενη δημοτική αρχή, είχαν εξασφαλιστεί τα χρηματικά ποσά, αλλά εκτός από την αρχιτεκτονική μελέτη, η οποία παραδόθηκε στο Δήμο και εγκρίθηκε τους τελευταίους μήνες της προηγούμενης δημοτικής αρχής, ήμασταν αναγκασμένοι λοιπόν ως νέα δημοτική αρχή να κάνουμε και τις μελέτες τις υπόλοιπες, τη συστατική και την ηλεκτρομηχανολογική, και να πάρουμε την αδειοδότηση. Πράγματι αυτό έχει δημοπρατηθεί από πέρυσι, δεν έχει ξεκινήσει για πολλούς και διαφόρους λόγους. Ο τελευταίος λόγος είναι ότι πρέπει να μετακινηθούν στήλοι της ΔΕΗ υψηλής τάσης για να γίνει το έργο. Υπάρχει μια καθυστέρηση, αλλά ίσως αυτή την εβδομάδα ή την επόμενη, στην αρχή της επόμενης, ο εργολάβος θα μπει, έχουν λήξει, τελειώσει όλα, έχει αδειοδοτηθεί από την πολεοδομία και ως εκ τούτου δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Είναι ένα έργο το οποίο πράγματι το στηρίξαμε και το στηρίζουμε, και κάθε έργο δημιουργικό που έχει οραματιστεί
ή οποιαδήποτε προηγούμενη δημοτική αρχή, εμείς το μαχόμαστε για να υλοποιηθεί. Από το Ταμείο Αλληλεγγύης, πράγματι με παρέμβαση του Δημάρχου, του βουλευτή μας, του κυρίου Αθανασίου, με τους οποίους συνεχώς βρισκόμασταν στα κέντρα λήψης αποφάσεως στην Αθήνα, μας χρηματοδοτήθηκαν πολλά ποσά για έργα, 4 περίπου εκατομμυρίων, για έργα στα γήπεδα Μόριας, Αφάλωνα, Παναγιούδας, θα ανακατασκευαστούν οι κερκίδες τους, θα γίνει νέο, το τονίζω, γήπεδο στον Αφάλωνα, όπως επίσης κλειστό γήπεδο στην Παναγιούδα. Οι παιδικές χαρές, πάλι από την αλληλεγγύη, ήδη έχουν δημοπρατηθεί αυτά τα έργα που αναφέρω, στη Μόρια, στην Επάνω Σκάλα, στη Χρυσομαλούσα, στα Πάμφυλα, στον Αφάλωνα, στους πύργους Θερμής, και είστε οι πρώτοι που το λέω, από το δεύτερο πακέτο που μας έχει εγκρίνει το Ταμείο Αλληλεγγύης του Υπουργείου Μετανάστευσης, έχουμε την ανακατασκευή του 8x8 γηπέδου δίπλα στο Υπουργείο Αιγαίος, που είναι γήπεδο Σαλταμάρας, το πάρκο αναψυχής στη Σκάλα Μυστεγνών, ένα γήπεδο 5x5 στην Παναγιούδα, ο χώρος στάθμευσης στον Αφάλωνα που αντιμετωπίζει πρόβλημα κατολίσθησης και ολίσθησης του εδάφους μεγάλο, ο ένας εσωτερικός δρόμος στα Πάμφυλα, ανάμεσα στα Πάμφυλα και στην Παναγιούδα, πολλών χιλιάδων, εκατοντάδων χιλιάδων ευρώ, και το πλακόστρωτο της Μόριας. Δηλαδή γίνονται έργα ανταποδοτικά εκεί όπου πραγματικά υπέστησαν εξαιτίας της οικονομικής κρίσης οι κάτοικοι, οι κοινότητες αυτές, κάποιες ζημιές που αποζημιώνονται όσο μπορούν να αποζημιωθούν εξαιτίας αυτού του μεταναστευτικού προβλήματος. Στον χώρο του αθλητισμού γίνονται έργα τα οποία δεν έχει ξαναδεί ο Δήμος Μυτιλήνης, να το πω έτσι. Ο Δήμος Μυτιλήνης, η περιοχή μας, δεν έχει ξαναδείτε τόσα έργα. Δεν αναφέρω τα έργα που έχουμε επιτελέσει το προηγούμενο χρονικό διάστημα και στη Δυτική Λέσβο, αναφέρομαι μόνο στο Δήμο Μυτιλήνης. Είναι το κλειστό, όπως σας είπα, γυμναστήριο της Νεάπολης, το οποίο έγινε καινούριο με όλες τις σύγχρονες προδιαγραφές, τεχνικές προδιαγραφές που υπαγορεύει ο κανονισμός των γηπέδων, όπου θα γίνονται αγώνες επίσημοι. Επίσης, αυτή τη στιγμή ήδη έχουν δημοπρατηθεί 3 έργα φουσκωτά κλειστά, όπως και το 4ο είναι στην Παναγιούδα που προανέφερα. Τα 3 είναι φουσκωτά και ήδη το 1 ολοκληρώνεται στο Σκόπελο και υπολείπεται στο Πλωμάρι και στα Πάμφυλα να γίνουν ίδια έργα. Επίσης, κάνουμε το γήπεδο της Αγίας Μαρίνας, το γήπεδο της Αγιάσου, το γήπεδο πάνω στο ΕΠΑΛ Σκούφου, Γιώργιου Σκούφου, αλλά και το μπάσκετ στο χώρο του ΕΠΑΛ Μυτιλήνιες, αλλά και σε άλλα 13 σχολεία κάνουμε και έχουν δημοπρατηθεί αυτά τα έργα, και το αμέσως επόμενο χρονικό διάστημα μπαίνει ο εργολάβος, θα γίνουν τα γήπεδα μπάσκετ. Αυτά είναι σε αδρές γραμμές τα έργα τα οποία πραγματικά έχουμε να υλοποιήσουμε το αμέσως επόμενο διάστημα και τα οποία, το τονίζω, σχεδιάστηκαν, προγραμματίστηκαν, σχεδιάστηκαν και δημοπρατήθηκαν από τη σημερινή Δημοτική Αρχή. Γι' αυτό σας λέω ότι το 22 θα είναι το πιο παραγωγικό, δημιουργικό έτος στο Δήμο Μυτιλήνης.